Γεια σας παιδιά, αυτό είναι ένα καινούργιο επεισόδιο της σειράς Puppet Soldier. Νομίζω είναι το τέταρτο επεισόδιο, τα πάμε αρκετά καλά με τον Ajax. Έχουμε φτάσει στους 8 και παίζουμε με τη Sporting. Λοιπόν, πάμε να πούμε στο πρώτο μάτς. Λοιπόν, ο αντίπαλος είναι λίγο αργός. Επίσης, αν με ρωτάτε, δεν είναι online, παίζω με το AI. Όχι, θα κάνω. Ωραίο γκολ. Απλά λιτάει και όμορφα. Έλα, βάλ' το. Φάγαμε 3-2. Γκολ. Ωραίο, όχι. Απλά με ένα coin boost. Έλα, όμως την μπάλα. Όχι, το φάω. Είναι δυνατός ο αντίπαλος. Επίσης, μακάρι να μας τύχει Ατλέντικο σαν αντίπαλος στην επόμενο γύρο. Κάνω ό,τι χειρότερο επειδή έχει πολύ δυνατός παίκτης Ατλέντικο. Επίσης, έχουμε φτάσει στα 12 χιλιάρικα. Επίσης, υπάρχει ένα cheat το οποίο μπορείς να το βάλεις και να πάρεις όσα λεφτά θέλεις, αλλά εγώ δεν θέλω να το βάλω. Αν θέλετε το tutorial, πείτε το μου στα comments. Και ναι, πάμε λοιπόν να τους σκίσουμε. Αυτό γκολ έβαλε. 8-3, τώρα άρχισε να ανεβαίνει διαφορά. Έλα, βάλτε. Επίσης τελικά θα παίζω 4 επεισόδια. 4 επεισόδια, γιατί αλλιώς θα είναι πάρα πολύ μικρό το βίντεο. Και πάμε στο δεύτερο αγώνα. Δεν ξέρω εγώ, άμα παίζω 2 μάτς θα είναι μόνο ένα 3 λεπτό βίντεο. Ενώ άμα παίζω κανονικά 4 μάτς θα είναι παραπάνω, θα είναι 6 με 7 λεπτά. Που εκεί θέλω να είναι ο μέσος όρος στο βίντεο, δεν θέλω να είναι πάνω από 10 λεπτά. Μια χαρά είναι εκεί, τα 7 με 8 λεπτά. Γιατί δεν θέλω να βγαίνει ούτε πολύ μεγάλο ούτε πολύ μικρό. Επίσης δεν είδαμε πώς ήρθαν οι άλλες ομάδες, δεν πειράζει, το δούμε τώρα. Και coin boost και goal μαζί. Και για κάποιο λόγο τα νούμερα, πήγαν από τα νούμερα έχουν κενά. Έχουν φυγές. Περνάει η μηχανά για τα κάτω. Ξέρω που έχω αυτό το παράθυρο, αλλά κάνει αφόρητη ζέστη και δεν γίνεται να την αντέξεις. Λοιπόν, ξέρω που το μείνωσα εκεί, απλώς έπρεπε να πάω. Βασικά τι λέω, δεν έπρεπε να πάω πουθενά, έπρεπε απλώς να πιω νερό. Έχω το νερό μου δίπλα και έβαλα ένα γκολ. Και πολύ ωραία, κερδίσαμε και αυτό και προκριθήκαμε με τη Zenit, αυτό είναι καλό. Μπαρτσελόνα Βασιλεία και Zenit Ajax. Μακάρι να μην τύχουμε την Μπαρτσελόνα. Δεν θα είναι και τόσο καλό. Και αυτό έχουν το Hulk, το ξέχασα αυτό. Γιατί έχει το Hulk. Φέρτε την μπάλα. Κοίτα εδώ. Έλα, όχι. Επίσης έχω έτοιμο βίντεο Sword of Xolan, θα το ανεβάσουμε αύριο, ξέρω εγώ. Αλλά το πιο πιθανό να ανεβεί αύριο και όχι σήμερα. Γενικά θα έχει ένα αγώνα βίντεο σήμερα. Γιατί χάνω έτσι. Μισό λεπτό. Ωραία, βάλαμε και το γκολ. 5-3, αρχίσαμε να ξεφεύγουμε τώρα. Είμαστε βάλει ο Hulk. Εντάξει, το ονομάζαν Hulk επειδή οι γονείς του ήθελαν να είναι δυνατός. Θα φάω ένα γκολ. Έλα. Κοτσάθηκε ο Hulk για λίγο. Μετά πήρε φόρα και πήγε στα ουράνια. Έλα. Και τίποτα. Εντάξει, πάρε λίγο να πάω στο ουράνιο. Και εγώ σε το Hulk προηγουμένως. Και γκολ. Και το καιρό γκολ. Πάμε να παγώσουμε το Hulk. Όχι, το Hulk πάμε στο μάθημα για λίγο.
5-7. Ή θέλετε να παίξω και το τελικό τώρα? Βασικά όχι, θα είναι πολύ μεγάλο το βίντεο μετά. Οκ, πάει το πρώτο μάτς. Λοιπόν, θα το αφήσω κάπου εδώ. Μια χαρά νομίζω είναι 5 λεπτά. Πείτε μου αν σας άρεσε το βίντεο. Το επόμενο βίντεο θα είναι το τελευταίο ή της σειράς αυτού του γύρου. Θα παίξουμε το δεύτερο μάτς με την Zenit και αν κερδίσουμε θα παίξουμε και τα δύο ματσάκια με την Μπαρτσελώνα ή τη Βασιλεία. Αν κερδίσουμε, μπορεί να είναι και με ένα fail το άλλο βίντεο. Αυτά λοιπόν από μένα, bye.